Την πρώτη τους γνωριμία με το κλειστό γυμναστήριο Λευκόβρεσης είχαν οι αθλήτριες του τεχνικού team της Εθνικής Ομάδας Μπάσκετ Γυναικών. Η Εθνική δίνει την τετάρτη κρίσιμο αγώνα για τα αποκλειματικά του Ευρωμπάσκετ του 2018 με αντίπαλο τη Μεγάλη Βρετανία. Έχουμε προβλήματα. Η βασικότερη μας παίκτρια, η Εβίνα Μάλτση, όπως ξέρετε, πέρασε ένα βαρύ διάστημα από κάποιον αγώνα κυπέλλου που είχε παίξει με τον Ολυμπιακό. Τώρα βέβαια έγινε καλά, μόλις μπήκε στους αγωνιστικούς χώρους να παίξει, πρόλαβε και έπαιξε μόνο λίγο χρόνο στην Πορτογαλία. Αυτή είναι μεγάλο δεζαβαντάζ για μας. Όμως θα έχω τις υπόλοιπες και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Τώρα δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά είναι η πρώτη φορά που γίνεται αγώνας μπάσκετ στο γήπεδο αυτό, μια πρώτη εικόνα. Δεν έχω ξαναέρθει εδώ ποτέ, δεν έχω ξαναμπεί. Πρώτη φορά μπήκα, είναι εντυπωσιακό πραγματικά το γήπεδο και αυτό λέγαμε μεταξύ μας, γιατί πάμε στο εξωτερικό και βλέπουμε γήπεδα. Α, έχουμε και εμείς ένα τέτοιο. Κοιτάμε το παιχνίδι με τη Μεγάλη Βρετανία. Θέλουμε ένα θετικό αποτέλεσμα ώστε να αποζημιώσουμε και το ελληνικό κοινό και τους φιλάθλους που θα έρθουν. Πήραμε μια μεγάλη νίκη με την Πορτογαλία. Ξέρουμε ότι το παιχνίδι θα είναι δύσκολο, αλλά η προετοιμασία μας πάει ως στιγμής πολύ καλά και ελπίζουμε να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Το γήπεδο πώς σου φαίνεται? Το γήπεδο το είδα τώρα και μου αρέσει πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Είναι μια φοβερή κατάσταση και είναι πολύ σημαντικό στην επαρχία να έχουμε τόσο όμορφα γήπεδα. Από τους διοργανωτές γίνεται κάλεσμα στον κόσμο να γεμίσει τις εξέδρες και να δώσει όθηση στην εθνική στην προσπάθειά της. Το θέμα ήταν μια υποχρέωση την οποία είχε αναλάβει ο πρόεδρός μας. Όταν είχε έρθει εδώ, υποσχέθηκε ότι θα έρθει η εθνική ομάδα και τη φέραμε. Ελπίζουμε να είστε γούρικοι. Θέλουμε τη συμπαράσταση του κόσμου. Τα κορίτσια θα δώσουν το καλύτερο εαυτό τους. Είναι μεγάλη τιμή για την Κοζάνη και για τη Δυτική Μακεδονία το ότι θα γίνει εδώ ένας διεθνής αγώνας προκριματικής φάσης για την Εθνική Γυναικών εν ώψη του Ευρωμπάσκετ 2019. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την ΕΟΚ καταρχήν για την εμπιστοσύνη της. Μας αναθέτει ακόμη μια φορά μια μεγάλη διοργάνωση και όλους όσους στήριξαν την προσπάθεια, το Δήμο Κοζάνης, την Περιφέρεια και την ΔΕΗ που είναι ο μεγάλος χορηγός. Θα ήθελα να ζητήσω τη βοήθεια του κόσμου. Πρέπει να γεμίσουμε το γήπεδο για να δώσουμε δύναμη σε όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε.